Ανάμεσα στα γυμνόστιθα αγόρια και τα καρμά. Πολύ καλό! Είναι το δίδυμο το επικίνδυνο. Επίσης δεν καταλήγουμε στα τρία αυτή τη λέξη κίνδυνο. Βαρκελονέζικο πρωί Σαββάτου. Έχουμε σηκωθεί, είναι 9 η ώρα και κατευθυνόμαστε προς το μουσείο του Πικάσο. Πρώτη μας αποστολή να εξερευνήσουμε την μπλε περίοδο του. Se pone bien loquita cuando yo le entro, le doy un poquito más. Ella se excita. Όσο πιο κεντρικά, έτσι στο παλιό σημείο της Βαρκελόνης μπαίνεις, το καταλαβαίνεις γιατί οι δρόμοι μικραίνουν, έχει παντού παλακόστρωτο έδαφος και παράλληλα τα μπαλκονάκια έχουν αυτή την κουλτούρα και την έγλη μιας καλλιτεχνικής άλλης εποχής. Έχουμε μπει μέσα στο μουσείο μεσογειακά του Πικάσο. Είναι 7 κτίρια γοτθικής εποχής, 400 ετών περίπου. Έχουν απίστευτη δυναμική, μια έντονη επιβολή. Εν τω μεταξύ έχουν και condition. Μου ζήτησαν να κρατήσουν το selfie stick και την τσάντα μου, οπότε θα την κρατώ την κάμερα με τα χέρια. Και κατευθυνόμαστε προς τις συλλογές λοιπόν του Πικάσο. Έλα, πες το. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα καθίσουμε πέρα ένα λεπτό. Να φωτογραφιστούμε την πίεση του Πικάσο. Εδώ πρέπει να κάτσουμε για να εμφανιστεί ο πίνακας. Απλά θέλουμε άλλο ένα. Αυτό που καταλαβαίνω από την πρώτη αίθουσα είναι πως υπάρχουν πάρα πολλά μικρά εργάκια του ζωγράφου, το οποίο σημαίνει ότι βλέπουμε την πρώιμη του φάση, αλλά και ότι οτιδήποτε κάνουμε δημιουργικό που μπορεί να μην του δίνουμε σημασία και αξία, μπορεί για κάποιον ή ακόμα και για μας στο μέλλον να έχει μεγάλο νόημα. Ο Πικάσο είναι ένα παιδί θαύμα. Γεννιέται με ικανότητες στο να ζωγραφίζει και να ξεχωρίζει. Στα 9 του υποτίθεται έκανε τον πρώτο του πίνακα, ενώ εγώ υποψιάζομαι ότι από πολύ πιο πριν, όταν έπιασε το μολύβι, άρχισε να δημιουργεί. Ο πατέρας του ήταν ζωγράφος και γι' αυτό υποψιάζομαι ότι υπήρχε μεγάλη βάση και επιρροή. Στα 13 του τον έστειλαν σε μια σχολή, όπου εκεί πέρα στην ουσία σπούδασε την ζωγραφική, αλλά θεωρούταν καλύτερος ακόμα και από τους καθηγητές του. Στο συγκεκριμένο μουσείο έχει εκθέματα κυρίως από την μπλε περίοδο. Η μπλε περίοδος για τον Πικάσο είναι αυτή που σηματοδοτεί την αντίληψη του κόσμου γύρω του. Του δημιουργεί τη σύνδεση της επικοινωνίας σχετικά με τον λαό, τον άνθρωπο που μπορεί να είναι δίπλα του, τους φτωχούς και γενικά την μπλε περίοδο, την πιο εσωτερικά συναισθηματική του. Επειδή φαντάζομαι ότι για πάρα πολύ κόσμο ο Πικάσο είναι ένας ακαταλαβίστικος καλλιτέχνης, ο οποίος ζωγραφίζει κάτι από παιδικά έργα, θα πω ότι στα πρώιμα στάδια του ήταν ένας φανταστικός ρεαλιστής στη ζωγραφική του. Με αποτέλεσμα όλο αυτό να τον κάνει να μην θέλει να ζωγραφίζει ρεαλιστικά. Ο πειραματισμός για έναν καλλιτέχνη είναι η ψυχική τροφή του, είναι η πρόοδός του. Οπότε στην προκειμένη περίπτωση ο Πικάσο όχι μόνο το 1900 δημιούργησε ένα νέο κίνημα, αλλά άφησε για τον καλλιτεχνικό κόσμο μια νέα δημιουργική τάση, όπου μέχρι και σήμερα επηρεάζει όλη τη γενιά των καλλιτεχνών.
Φεύγοντας σιγά σιγά από τον χώρο, πρώτα απ' όλα να πω ότι κτηριακά είναι ένα υπέροχο μέρος και η επανάχρηση του είναι εξαιρετική, καθώς δεν φαίνεται το ότι σε πολλά σημεία δεν φαίνεται ότι βρίσκεσαι σε ένα τόσο παλιό κτίσμα. Δεύτερον, να πω ότι η έκθεση για μένα ήταν σχετικά ελλειπής και η πιο εντυπωσιακή μέχρι στιγμής που έχω δει του Πικάσο είναι στο Παρίσι, με ένα πολύ ωραίο κτίριο. Η μπλε περίοδος του είχε ενδιαφέρον, αλλά αισθάνομαι ότι μας έδειξαν περισσότερο πειραματισμό και αρκετή διαστροφή, καλλιτεχνική διαστροφή, όπου ναι, μπορούμε να πάρουμε έμπνευση, αλλά δεν μπορούμε να δούμε ακριβώς την εξελικτική πορεία, όχι από βήμα σε βήμα, αλλά από περίοδο σε περίοδο. Επόμενος σταθμός, το Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης εδώ στη Βαρκελόνη, MACBA ή κάπως έτσι. Θυμίζει λίγο το EMST, το δικό μας. Σε μία από τις κεντρικές πλατείες της Βαρκελόνης έχουν στήσει ομπρελίτσες και μικρά λευκά ταμπλό που μπορεί να έρθουν καλλιτέχνες και να βάλουν τα έργα τους. Πιθανόν φαντάζομαι με νοίκιαση, αλλά έχει πολύ ενδιαφέρον ότι μπορεί να στηθούν υπέρθριες γκαλερί εκθέσεις με καλλιτέχνες που θέλουν να προωθήσουν την τέχνη τους σε ένα τόσο τουριστικό σημείο. Δίπλα από την πλατεία με τους εκθέτες και τα μικρά εργάκια υπάρχει ένα στενό, το οποίο πρέπει να είναι το πιο καλλιτεχνικό στενό σε όλη τη Βαρκελόνη. Έχει μικρές γκαλερίες με διάφορα έργα και από ό,τι καταλαβαίνω πρέπει να ζούσαν και πολλοί καλλιτέχνες σε αυτό το στενάκι βάσει των όσων έχω ακούσει με τους ξεναγούς. Ένα γρήγορο διάλειμμα σε ένα κατάστημα με σοκολάτες που μυρίζει υπέροχα από τον δρόμο. Να πάρουμε μια δύναμη και να φύγουμε. Πήρα και ένα συλλεκτικό δώρο από το κατάστημα πίσω, Μίσα Λανέα, κάπως έτσι λέγεται το κατάστημα, από μία artist που σαπορτάρω πολύ. Για να δούμε πόσο σύγχρονη είναι αυτή η τέχνη εδώ στη Βαρκελόνη. Περνάμε από τον πρώτο χώρο που μιλάει για την επανάσταση των δύο φύλων. Τον δεξιά τον αναγνωρίζω, είναι ο Χριστός. Πάντως μου αρέσει πάρα πολύ όταν η τέχνη γίνεται αντιληπτή χωρίς να την διαβάσεις, χωρίς να χρειάζεται να την μελετήσεις. Όταν θα δεις ένα έργο τέχνης και αυτό από μόνο του θα μιλήσει για το αποτέλεσμά του. Το μουσείο είναι φτιαγμένο από τον Μάγερ, έναν σπουδαίο αρχιτέκτονα, και είναι επηρεασμένο, όπως φαίνεται, και από τον Le Corbusier. Δεν είναι πάνω από 20 κάτι ετών και συγκεκριμένα εκτίθονται 7.000 εκθέματα εδώ μέσα. Το πιο ενδιαφέρον είναι ότι επειδή είναι σύγχρονη τέχνη, επικοινωνεί θέματα για το περιβάλλον και την πολιτική. Μεταφερθήκαμε στον δεύτερο όροφο, όπου έτσι θα ξεκινήσουμε την έκθεσή μας. Όχι, δεν το θέλω. Όπου εδώ πέρα είναι ο Κάρλος Μότα από χθες. Είμαι περίεργος να δω τι εκθέτει ο φίλος.
Πικάσο που τον είπα πριν λίγο ανώμαλο. Και δεν εννοώ σεξουαλικά, εννοώ εδώ. Πρέπει να έχεις πολλά κότσια για να σπάσει έτσι τα καλούπια της τέχνης. Από ό,τι καταλαβαίνω, η Ισπανία έχει να πολεμήσει τους δικούς της δαίμονες, μιας που η ιστορία της έχει δεσμευτεί με την αποικιοκράτηση στην Αμερική. Και ο λαός δεν μπορεί να ξεχάσει πως δεν ήταν απλά μια επεκτατική κίνηση, αλλά μια συνθήκη δολοφονίας λαών και πολιτισμών. Ανεξάρτητα το αποτέλεσμα της παρουσίασης του χώρου, σκέφτομαι ότι ζούμε στην εποχή της πρόκλησης και όχι στο ότι δημιουργούμε μόνο την πρόκληση στη ζωή μας, αλλά με το να προκαλέσουμε για να τραβήξουμε το ενδιαφέρον και να επικοινωνήσουμε μέσα στην τόση πληροφορία τα όσα έχουμε στο μυαλό μας. Μετά από 3 ώρες και 1 τέταρτο, μόλις ολοκληρώσαμε την επίσκεψή μας στο Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης. Γιατί πάλι γελάς? Μαλάκα. Αυστηρά 3 ώρες και 1 τέταρτο. Και να θες δεν το κάνεις νωρίτερα. Το οποίο μιλάει αποκλειστικά για την σεξουαλική επανάσταση, την απελευθέρωση της σεξουαλικότητας, τη δυναμική της σεξουαλικότητας, τη σύνδεση της αρχιτεκτονικής με τη σεξουαλικότητα και γενικά από ό,τι φαίνεται ο 21ος αιώνας ως τέχνη έχει να κάνει αποκλειστικά με το σεξ. Πάντως ένα είναι σίγουρο, ότι ο αρχιτέκτονας ο Μέγερ έδωσε πόνο για αυτήν την υπερκατασκευή και νομίζω είναι το νούμερο 1 στην επίσκεψή μας. Πίσω μου το μαγαζί με τα βινίλια μπορείς να το επιλέξεις πριν το αγοράσεις και να το ακούσεις. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει επειδή είναι Σάββατο, πάντως από τη γειτονιά που περνάμε έχουν κάνει όλη μπουγάδα. Βρισκόμαστε στην αγορά του Σαν Άντονι και μπήκαμε εδώ πέρα σε ένα υπέροχο κτίσμα του 1882 που το έχει κάνει ένας αρχιτέκτονας ανταγωνιστής της εποχής του Γκαουντί. Είναι σε μορφή σταυρού και έχει διάφορα μαγαζάκια μπουτίκ θα έλεγα, πολύ περιποιημένα και συγκεκριμένα είναι κυρίως για τους ντόπιους εδώ πέρα, είναι λιγότερο τουριστικά. Μόλις βρήκα ότι υπάρχει ένα κόρνερ όπου έχουν κάτσει όλοι οι μεγάλης ηλικίας ντόπιοι και με ουρά παραλαμβάνουν προϊόντα εδώ πέρα, τρόφιμα, πολύ ιδιαίτερα φαίνονται πολύ ντόπια. Οπότε αυτή τη στιγμή έχω μείνει και εγώ πίσω και περιμένω να δοκιμάσω γεύσεις που πρέπει να είναι υπερβολικά παραδοσιακές και τοπικές. Μόλις τα καταφέραμε, εξυπηρετηθήκαμε. Εν τω μεταξύ πρέπει να έχει τόσους ντόπιους εδώ πέρα που δεν μιλούσαν ούτε οι ίδιοι άνθρωποι στο σέρβις αγγλικά, ήταν πολύ δύσκολο, αλλά και οι άνθρωποι τριγύρω με κοιτούσαν παράξενα που μιλούσαν ελληνικά. Επίσημο μεσημεριανό διάλειμμα για μπυρίτσα. Μας κεράσανε αυτό λουκανικάκι, το οποίο παρότι είμαι βελτιστέρια, είπα να το δοκιμάσω. Είναι πάρα πολύ ωραίο και θα πάρουμε μερικά τυράκια για να μας κάνουν συνοδεία με την μπύρα. Βλέπουμε και live να κόβουν το χαμόν. Είναι ποδαράκια από τι ζώο είναι αυτό? Κάτι που θυμίζει τραγί.
Και είναι και καπνιστό, αν καταλαβαίνω καλά. Esa cosa que me hiciste, mami, me gustó. Vamos a guarachar. Muévete bien, chiquita. Vamos a gozar. Mueve tu cuerpo y tu cinturita. Πίσω μου έχω ένα από τα πιο εντυπωσιακά κτίρια, τα οποία μαζί με την αφαιρετικότητα και τον μινιμαλισμό χρησιμοποιούν αυτά τα κουτιά ως μικρά παράθυρα που βγαίνουν προς τα έξω σαν πρόβολοι. Και έτσι το καθένα, επειδή διαφέρει, λειτουργεί και σε μια ατομικότητα του διαμερίσματος. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο πίσω μπαλκόνι αυτού του μεσαιωνικού κτίσματος. Και όπως είναι λογικό, εκείνη την εποχή χρησιμοποιούσαν διάφορους κήπους και για το διάλειμμα τους, αλλά και για να φέρνουν δροσιά μέσα στο κτήμα. Με ένα γρήγορο φρεσκάρισμα πηγαίνουμε στο επόμενο πάρτι που παίζει εδώ στη Βαρκελόνη. Let me get everything straight. I'ma do whatever it takes. Getting it done, any means, get rid of these snakes. Fuck it, I'm up in my stakes. Going all in like Scott, get rid of these breaks. Nah, I ain't never gonna break. Double my pace till I go down one of the greats. One of the greats, whatever it takes, whatever it takes. Hey. Για κοιτάμε. Let me get to it again. Do it for the kids that wish like him. Everybody starts somewhere, gotta let it begin. Championships, hey, I'm standing on shit. Strictly for the victory. Big Nick. Κάτσε να βγάλω τώρα το αυτό από πάνω. Ρακ και βγάζω εδώ πέρα τέτοιο Super Boys μπλουζάκι. Τι φάση. Βγάζουμε τώρα τα μαύρα μπλουζάκια και φοράμε ροζ για να γίνουμε ένα με τον κόσμο. Τρελό παρεάκι, όλη η εγγραφή της σκηνή, ναι, ήταν εκεί πέρα. Άξιζε πολύ το event, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τις γνωριμίες. Ανταλλάξαμε Instagram για να έρθουν στην Αθήνα να ζωγραφίσουμε όλοι μαζί. Και συνεχίζουμε λοιπόν τη βόλτα μας, πάμε downtown, πιο κεντρικά, να δούμε λοιπόν τι παίζει απόψε, Σάββατο βράδυ. Η νύχτα κρύβει πάρα πολλές εκπλήξεις και βρίσκομαι εδώ πέρα στο πάρκο που από πίσω μου υπάρχει το Torre Glories. Είναι ένα κτίριο, ένας τεράστιος ουρανοξύστης στα 38 μέτρα, λειτουργεί ως φάρος. Το έχει κάνει ένας αρχιτέκτονας, ο Νούβελ, ο οποίος, να πω την αλήθεια, δεν τον ήξερα. Παρά τα αυτά, το σημείο αυτό λειτουργεί ως τοπόσιμο, ολοκληρώθηκε το 2008. Θυμίζει φαλικό όργανο, όπως ο ίδιος διαψεύδει πως δεν έχει καμία σχέση. Και η αλήθεια είναι πως δεν θα το έλεγα ότι είναι μακρόστενο είναι κάτι τέτοιο. Βέβαια, μου αρέσουν πάρα πολύ τα χρώματα αυτά και διάβασα ότι κατά τη διάρκεια των γιορτών παίρνει άλλα χρώματα, οπότε παρουσιάζει κάτι διαφορετικό. Είναι ένα φανταστικό σποτ με έναν πολύ ωραίο ουρανοξύστη που αν περάσεις από εδώ πέρα βράδυ αξίζει πάρα πολύ να το πάρεις μερικές φωτογραφίες και να το απολαύσεις οπτικά. Μεταφερθήκαμε χαμηλότερα, κεντρικά και πηγαίνουμε να δούμε τι γίνεται με το γλέντι που έχει στηθεί στην κεντρική πλατεία.
μέχρι και σήμερα το βράδυ έλεγα ότι η Βαρκελόνη είναι μια πολύ ωραία πόλη που κάπως θυμίζει λίγο από Ευρώπη, αλλά είναι ένας ωραίος προορισμός. Μετά από αυτή τη μουσική, την ενέργεια, τον χορό, τι να πω, 12 η ώρα το βράδυ, το vibe τρελό, η ενέργεια μπαίνει μέσα σου, σε ξεσηκώνει. Αυτή η μουσική δεν είναι κάτι που θα κάτσω να την ακούσω, αλλά αυτό το βίωμα με έκανε να κουνηθώ και να θέλω να ξαναμπω σε τέτοιο ρυθμό αρκετά σύντομα. Μου έδωσε λοιπόν μια αίσθηση ότι η Βαρκελόνη δεν είναι απλά μια πόλη, είναι ένα συναίσθημα που έχει μέσα του αρώματα, χρώματα και μια κουλτούρα ενός λαού που σίγουρα σε μεταφέρει σε άλλες συνθήκες και όχι ευρωπαϊκές. Είναι ένα μείγμα συνθήκων και ανθρώπων και αυτό σήμερα το διαπίστωσα με αυτή τη μουσική και τον κόσμο που χόρευε τριγύρω. Ήταν υπέροχο. Τελευταία ανατολή του ήλιου και αποφάσισα να έρθω στη La Sagrada Familia, ένα μέρος όπου αν θα έλεγα ότι πόσα κτίρια εντυπωσιακά έχεις δει στον πλανήτη, νομίζω ξεπερνάει κάθε ουρανοξύστη. Αυτό είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά, ίσως το πιο εντυπωσιακό κτίσμα, γιατί πέρα από ότι είναι τεράστιο, μου φαίνεται ότι ξεπερνάει και την αρχιτεκτονική μέσα από την ίδια μορφή της τέχνης. Έχοντας αφήσει τον Μπορν να πάει να ζωγραφίσει δίπλα από το ζωολογικό κήπο σε ένα ωραίο τυχάκι, έχω αποφασίσει ότι σε αυτές τις τελευταίες ώρες πριν τη δύση θέλω να δω τα αγαπημένα μου τελευταία σημεία που θα ήθελα να αποθηκεύσω στην καρδιά μου και ίσως αν προλάβω να εξερευνήσω και κάποια ακόμα. Η La Sagrada Familia, τι να πει κανείς, ίσως το κτίσμα που σε όλο τον πλανήτη θα αφήσει μια ιστορία ότι δεν έχει μέσα του μόνο την αρχιτεκτονική, αλλά και την ίδια την ψυχή ενός αρχιτέκτονα που ήξερε να αφήνει τα σημάδια του σε αυτόν τον πλανήτη. Δεν σταματάει η Καταλωνία να με εκπλήσει, ενώ μπροστά μου έχω τη La Sagrada Familia, πίσω μου έχω μια τοπική ομάδα, ή μάλλον ένα τοπικό παιχνίδι, με 6 κορίνες, όπου κρατάς κάτι σαν ένα ξύλινο μπουκάλι και το ρίχνεις και προσπαθείς να τις ρίξεις με 3 ευκαιρίες. Κάθε φορά που τις πετυχαίνεις, κερδίζεις όσο περισσότερο τα ρίχνεις και οι τύποι είναι σχεδόν συνταξιούχοι, αλλά η ικανότητά τους στο να ρίχνουν τις κορίνες με αυτό το ξύλινο μπουκάλι είναι κορυφαία. Εμείς με τον αδελφό μου τον Μπορν τασσόμαστε ενάντια σε κάθε ζωολογικό κήπο, σε κάθε εχμαλώτιση ζώου. Θα πρέπει να είναι όλα ελεύθερα και να ζουνε μακριά εκεί στη φύση τους. Ας κάνουν ό,τι θέλουν αυτά, κοντά μας να μην είναι. Πάντως δεν ήξερα ότι το ε στους πινακίδες σημαίνει Ισπάνια. Νομίζω ότι ήταν καμία Εστονία. Κανονικά, εφόσον και καλά μιλάμε με αγγλικούς όρους και αυτά, μπορούσε να είναι S, Spain, αλλά ενώ έτσι όπως είναι αυτή τώρα θα μπορούσαμε και εμείς να είχαμε, ξέρω εγώ, πινακίδες να λένε H, Χελάς. Δεν λέγομαστε Χέλληνες. Ναι, δεν το προφέρουν, το βάζεις τέτοιο γιατί είναι Ελλάς, δεν διαβάζεται, δεν προφέρεται το H. Ναι, εμείς όμως που λέμε το ΕΙ είναι σαν να είμαστε αγράμματοι. Θα έπρεπε να τη λέμε Ισπανία τότε. Ναι, εντάξει. Γι' αυτό και δεν δώσαμε το δεκάρι στη Eurovision. Εσύ που τα βλέπεις. Είναι το δίδυμο το επικίνδυνο. Επίσης δεν καταλήγουμε να πει τη λέξη κίνδυνο. Για λόγους οικονομίας χρόνου δεν θα επισκεφτούμε το
ζωολογικό κήπο. Buenos días, amigos. Δεν μπορώ, μαλάκα. Εγώ πεθαίνω εδώ πέρα δίπλα. Στο γλυπτό του Frank Gehry πίσω, που το έχεις πάει κι άλλο. Κάνε.